Καλησπέρα σας. Είμαστε στο τρίτο podcast των φίλων της Πάσος FC. Να θυμίσουμε ότι ο χορηγός του podcast και της εκπομπής μας είναι οι καφετέριες Καφέ Με στη Χλώρακα και τους ευχαριστούμε. Σήμερα έχουμε την χαρά να φιλοξενούμε εκτός από τον Δημήτρη που είναι σχεδόν μόνιμος καλεσμένος τον εμβληματικό αρχηγό της ομάδας μας, τον Πάμπον τον Δημοσένους. Καλησπέρα Πάμπο μου. Καλησπέρα. Θα σχολιάσουμε γενικά για το παιχνίδι με τη Σαλαμίνα αλλά και κάποιους προβληματισμούς που έχουμε για την ομάδα μας. Να ξεκινήσω, καλησπέρα σαν Δημήτρη. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω με σένα Πάμπο. Αρχικά να πούμε έτσι και τρία πράγματα για το μάτς της Σαλαμίνα με τη νέα Σαλαμίνα. Την ήταν με 2-1. Εσύ πώς το είδες το παιχνίδι? Δυστυχώς η ομάδα μας έχασε. Το παιχνίδι πιστεύω μπορούσαμε να το κερδίσουμε. Ήμουν στο γήπεδο. Σίγουρα η Σαλαμίνα είναι μια καλή ομάδα. Έδειξε και με τα τελευταία της αποτελέσματα ότι δικαίως βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Αλλά δικαίως βρίσκεται και η Πάφος FC. Σίγουρα μπορούσαμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Απλά μια στιγμή αντεπίθεσης. Η Σαλαμίνα έκανε το 2-1. Έτσι, δεν τα καταφέραμε να εσωφαρίσουμε, έτσι το ποδόσφαιρο συνεχίζουμε. Ο στόχος μας σίγουρα παραμένει ο ίδιος. Θεωρείς ότι ο τίτλος είναι εφικτός, ας πούμε, του προαθλήματος? Σίγουρα Γιατί η είδαμε και την Πάφος. ΑΕΚ και το ΑΠΟΕΛ να κερδίζει, εντάξει. Δεν είναι εύκολο να καλύψεις μια διαφορά με κάποιο βαθμό που δίνει 8 βαθμό, δεν κάνω λάθος, πει ΑΕΚ. Σίγουρα είναι εύκολο, αλλά στο ποδόσφαιρο όλα γίνονται. Εγώ πιστεύω ότι η Πάφος έχει το καλύτερο υλικό. Και πιστεύω ότι η Πάφος μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα. Σίγουρα δεν είναι το πρωτάθλημα, δεν είναι αποτυχία. Αλλά πιστεύω ότι μια θέση στην Ευρώπη μπορούμε να την πάρουμε. Δημήτρη μου, εσύ πώς είσαι στο παιχνίδι χτες? Χαγιά μαύρα. Επίσης τραβάω προλεπτό και πήγαινε στο 90 χίλια έτσι. Ένα πέρατη που δεν καταλαβαίνει κανένα, πας στην Κερκία, ούτε τίποτε. Επίσης τώρα, για ποιο λόγο, διερωτούμε στην Κερκία, για ποιο λόγο πάει βάλα. Εντάξει, ήταν πέρατη, για να λέμε μπελαρές. Μετά ήρθε ο τραυματισμός του Γκόκο. Αντί να βάλει δεξί μπακ, έκαμε τα μάτσες. Έτσι ήρθε έτσι όπως ήρθε το πράγμα. Εντάξει. Εγώ έτσι να προσθέσω πάνω από αυτά που λέει, θεωρώ ότι τακτικά, τακτικά ήταν ένα από τα χειρότερα παιχνίδια, αν όχι το χειρότερο της ομάδας μας στη φετινή σεζόν. Είδαμε ότι οι ποδοσφαιριστές να αγωνίζονται σε διαφορετικές θέσεις και γενικά, εντάξει, για να μην κρυφόμαστε πίσω από το δάχτυλο μας, ένα μεγάλο μερίδιο ευθύνης για το χτεσινό αποτέλεσμα ήταν και ο προπονητής μας, έχει το προπονητής μας, ο Χένινγκ Μπερκ, ο οποίος αν ευλόγου και αιτίας, να μου πεις τάξη είσαι προπονητής, να μου πεις και πρέπει να είσαι και προπονητής για να καταλάβεις και τρία πράγματα. Αποσυντονίζει την ομάδα με τον τραυματισμό του Ικόκο, έβαλε τον Κανέ δεξιμπακ ενώ ήταν στο κέντρο. Αφήκαμε δύο ποδοσφαιριστές μες στο κέντρο που στην ουσία δεν μάρκαρουν, ο Πελάτσιο και ο Ναμ και έναν δεξιμπακ ο οποίος δεν ήταν δεξιμπακ, ο Κανέ δεν ήταν δεξιμπακ. Τη στιγμή που στον πάγκο ήταν ο Μάριος ο Δημητρίου, καθαρό είμαι ο δεξιμπακ ο άνθρωπος και εφάνηκε και ότι σαν αυτό ανερέθηκε ο Μπέρκ στο παιχνίδι με Νέα Σαλαμίνα, διότι στη συνέχεια πέρασε τον Δημητρίου στο γήπεδο και κατάλαβε το λάθος του. Ήταν αργά δυστυχώς. Το δεύτερο γκολ που φάμε ήταν καθαρά λάθος του Κανέ, που είναι δεξιμπάκ ο άνθρωπος, ξαναλέω το. Έφυγε μια αντεπίθεση που αριστερά η Σαλαμίνα έκαμε την πάσα γκολ, έτσι είναι το παιχνίδι. Δυστυχώς, εντάξει, κάποια πράγματα για να βλέπουμε και μαθαίνουμε, αλλά με την υπάρχον κατάσταση δύσκολα πράγματα. Γιατί κάποιοι, πώς φαίνεται, ο αγωνισμός τους είναι πάνω από την ομάδα. Και λέω το έτσι ξεκάθαρα, γιατί είπαμε να κάνουμε και να αποθεώνουμε, αλλά και πρέπει να κάνουμε κριτική, να πρέπει να κάνουμε, γιατί πρώτα απ' όλα και οι τρεις μας, και εσείς είπαμε από μου,
Αγαπούμε την ομάδα. Αν δεν αγαπούσαμε την ομάδα, τι θα κάνουμε την εκπομπή τώρα. Ένα σχόλιο να θέλεις να μου πεις για τα λάθη τα χτεσινά που είδες και εσύ. Και εγώ πιστεύω ότι που έφυγε ο Ιππόβο αναγκαστή γίνει τα λάθος που πιένει ο κάνει δεξιμπακ γιατί έχασε το κέντρο. Όχι γιατί δεν μπορεί να παίξει ο κάνει δεξιμπακ, έχασε το κέντρο. Μετά κατάλαβε το που βάλε τον Μαριόν, σίγουρα και εγώ έτσι πιστεύω. Αλλά σίγουρα να τον κρίνουμε στο τέλος. Δηλαδή η Πάφος έχει ένα ρόστερ το οποίο για μένα αν έρθει κάτω από την τρίτη θέση είναι αποτυχία. Ξεκάθαρα, βλέπεις και με τη μεταγραφή του Μπρούνο τώρα ας πούμε ότι οι προέδροι ξεκάθαρος πίσω είναι ο στόχος τους. Σίγουρα, η Πάφος πλέον δεν είναι ομαδούλα, ομάδα μικρή. Πλέον η Πάφος είναι μεγάλη ομάδα. Ήδη αγοράσαμε τον καλύτερο παίκτη της Ομόνιας. Άρα, ένα αποτέλεσμα κάτω από την τρίτη θέση για μένα είναι αποτυχία. Έχουμε το ρόστερ για τρίτη θέση και πάνω. Τώρα ένα παιχνίδι είναι πια με καλά, είναι κάμε σίγουρα εγώ προσωπικά θα τους πιάσω από το λαιμό. Μπορεί να γίνουν κάποια λάθη, σίγουρα γίνουν κάποια λάθη για να μην κερδίσουμε. Στηρίζουμε την ομάδα μας. Επόμενο παιχνίδι να είμαστε δίπλα τους πάλι και προχωρούμε. Σίγουρα, θα προσθέσεις κάτι. Βλέπει ο προβοητής ότι στο ημίχρονο που την στιγμή που κάνουμε την αλλαγή και έβαλε τον κανένα δεξιμπακ, χάνει το κέντρο. Αφού βλέπεις το, θεωρούσαμε το όλοι. Δεν γίνεται να σκέφτει ο δεύτερο ημίχρονο και να συνεχίζει με το ίδιο πλάνο. Αδικαιολόγητος πας με το. Έπρεπε να φάει τον κόλτσε μετά. Έπρεπε να φάει και ύστερα να βρούμε δηλαδή. Εντάξει, έχασε τη φάση Τζάκο Τάνκοβιτς, αλλά όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Σίγουρα. Γενικά και αν μείνουμε έτσι μόνο στα λάθη ας πούμε του Τούμπερ και η ομάδα και έκαμε και οι παίκτες σαν παίκτες έτσι έκαμε και καλή εμφάνιση. Ναι, δηλαδή ας πούμε αν δεις το Ζάιρο, εντάξει ο άνθρωπος έτσι... Ήταν πίσω, είναι σε φόρμα. Είναι σε φόρμα ο Ζάιρο. Είναι λογικό να κάνεις κάποια παιχνίδια μέσα στη χρονιά που να μένει καλά. Εκάμε σαν προπονητής κάτι να βοηθήσεις την ομάδα. Εγώ δεν καταλάβω γιατί το παλακάρι. Είναι πολλά πράγματα. Είναι μόνο ο Βαλαγάρι. Ο Βαλαγάρι έπιασε πολλές ευκαιρίες φέτος. Καλός ή κακός έπιασε πάρα πολλές ευκαιρίες. Δυστυχώς είδαμε ότι κάποια πράγματα δεν του φκένα φέτος όπως άλλες χρονιές. Απλά εγώ ένα σταθώ σε έναν άλλον ποδοσφαιριστή. Και έτσι ως ένα Μπετανκόρ. Έπιασαμε τον πρώτο σκορ του Ρουμανικού Πρωταθλήματος. Και έρχεται και σε παιχνίδια σαν εκτές που θέλες γκολ. Ήθελαμε γκολ, εντάξει, αν δεν έπαιξε χτες, πότε να παίξει ο άνθρωπος. Ας πούμε, εγώ αν ήμουν Ρώσος, ο Λομάκι είναι ο Αντουπόφ, να λέω και που μέσα μου, καλά αν είμαι βλάκας που βάλω τόσα λεφτά μέσα στην ομάδα και φέρνω τους παίκτες για να κάθονται συνέχεια πάνω στον πάγκο. Πράγματα δεν τα καταλάβω, εντάξει, δεν είμαι προμόντη, ξαναλέω, αλλά κάποια πράγματα είναι ανεξήγητα. Και δεν είναι μόνο ο Πετάνκορ, έχει πολλούς παίκτες. Δηλαδή, κάνει στο Παλαγάρι αλλά είπα στο 83, τι να σου κάνει 5 λεπτά που να παίξει. Βάλε το πιο γλυκό. Δηλαδή, είναι πράγματα ανεξήγητα για μένα. Δεν ξέρω τι πάει λάθος μέσα στην την ομάδα, αλλά εντάξει. Εσύ δεν είναι να πω έτσι. Τούτη τη φορά έκαμε και τις αλλαγές, αλλά τα χαμάρκα, ρε παιδιά. Ήταν τα που κάναμε. Εντάξει. Το θέμα είναι ότι φαίνεται ότι περνά και ο ίδιος του ένα μια περίοδο δεφορμαρίσματος. Λάθος επιλογές, λάθος πλάνων, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Και δεν τα μηδενίζουμε. Και το θέμα ξέρετε ποιο είναι το κλαρισιτικό. Ότι σε μάτς που ευρεθήκαμε πίσω, στο σκορ, δεν θυμούν να δέραμε κανένα. Δεν δέραμε, ναι. Άρα κάτι πάει λάθος πάνω στο πλάνο. Ας πούμε, έχω ένα αρχικό πλάνο, πάει πατσίνο σε φορό, αλλά άμα χαλάσει, δεν αλλάσει κάτι. Ας πούμε και το αποέλεκτε σε χάνε, αλλά κερδίζει 3-1. Δεν ξέρει η πρώτη φορά. Και τον Άρη στο κύπελλο νομίζω. Έτρωε, δεν ξέρει, βάλε 4. Για να μην είμαστε και ας πούμε σε τέλεια, ας πούμε, να λέμε την μια έτσι, την μια άλλος πώς. Εννοείται ότι η ομάδα που βλέπουμε και τρίτη θέση είναι έργο του Μπέρκ. Είναι που μόνοι τους παίκτες, επειδή ακούω κάποια σχόλια να παίζαμε χωρίς προμετή με τους παίκτες να είμαστε τρίτη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Απλά θεωρώ ότι πρέπει να, όπως κάνουμε όλοι αυτοκριτική στη ζωή μας και όλοι κρίνουμαστε για τη δουλειά μας, έτσι ο Μπέρ πρέπει να κάνουμε έτσι μια αυτοκριτική να πει ρε παιδιά, δεν που γίνεται δαμέ, ας πούμε, γιατί πιάσε τον κάτι φορών η ομάδα, γιατί
για μένα είναι αγωνιστικός κατήφορος το που ζούμε τον τελευταίο δίμηνο. Ειδικά μετά το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, ζήτημα να κάνουμε ένα και παιχνίδια καλά. Εντάξει. Εντάξει, λογικά να έχει κάποιον υπεύθυνο πάνω από τον Πέρκ που να του πει τα πράγματα. Αν ήξερω φυσικά, Κυπριακός αποκλείεται να είναι. Αν ήξερω αν έχει κάποιον που ξέρει να του πει για το Κυπριακό πρωτάθλημα ή οτιδήποτε για τη δουλειά που κάνει. Λογικά κάποιον έχει που να του τα πει τα πράγματα. Αν έχει κάποιον να βλέπει κάτι λάθος. Τέλος πάντων, αφού έτσι αφήσουμε λίγο το παιχνίδι μέσα στα Λαμινά. Ήταν εντάξει, ήταν μια ήττα. Είναι η τρίτη ήττα στη φετινή σεζόν και είμαστε στα μέσα του δεύτερου γύρου. Εντάξει, είναι εντάξει, εδώ που μένουν λά. Απλά εντάξει, κάποια πράγματα πήραξε μαζί αυτές είναι η ήττα και είναι γεγονός το πράγμα για πολλούς λόγους. Εντάξει, γενικά ας πούμε, εσύ Πάμπο μου πώς βλέπεις την πορεία της Πάμπου φέτος? Είναι αρκετά καλή πορεία της Πάμπου σίγουρα. Μπορούσαμε και καλύτερα, αλλά είναι πρωτόγνωρα πράγματα για την Πάφο του τα που ζούμε. Δηλαδή, κάθε εβδομάδα να έχει τόσο κόσμο στο γήπεδο, να είναι ενθουσιασμένοι, βλέπω μικρά παιδάκια ενθουσιασμένα και χαίρομαι για αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ στην ηλικία μου που ήμουν, όλοι οι φίλοι μου ήταν, όλοι οι παφίτες ήταν μια βουέρτσι νομόνι. Τώρα βλέπω μικρά παιδάκια, Πάφος FC, ενδυναμώσαμε και στον κόσμο και πιστεύω γίνεται πολλά καλή δουλειά. Αλλά μπορούμε καλύτερα. Πρέπει να φύγει η νοοτροπία που είχαμε και πλέον η ομάδα να πιάσει την νοοτροπία που είναι πριν το ΑΠΟΕΛ. Να είμαι πίσω στο σκορ. Είμαι μεγάλη ομάδα, πρέπει να γυρίσω. Πιστεύω γι' αυτό που γυρίζουμε τα παιχνίδια. Ακόμα να έχουμε την νοοτροπία του πρωταθλητή, του νικητή. Έπαιξε και μάπα πολλά χρόνια ρε πάνω μου. Θεωρείς ότι τούντο που φωνάζει ο κόσμος σε το πρωτάθλημα κλπ. Ξέρω εγώ, η γενικότερη ατμόσφαιρα που δημιουργείται μες στην Πάφο. Θεωρείς ότι είναι ένας λόγος που οι ποδοσφαιριστές της ομάδας μας έχουν έτσι μια αναγωνιστική κάψη, να πούμε, ότι μπορεί να η πίεση κάποιες φορές να μην αντέχουν την πίεση του πρωταθλητισμού, γιατί εντάξει... Σίγουρα έχουμε κάποιους παίκτες, παίζουν πρώτη φορά στην Κύπρο, έχουμε κάποιους παίκτες σαν άλλα χρόνια. Σίγουρα για να είσαι πρωταθλητής έχεις πίεση. Ναι. Έχεις ανταγωνισμό με άλλες ομάδες. Ναι. Έχεις την πίεση στην έννοια, έχεις την πίεση του κόσμου. Έχεις την πίεση του πρέπει να κερδίσω. Πρέπει να κερδίσω, δεν πρέπει να χάσω. Ναι. Δηλαδή πλέον η Πάφος ενδυνάμωσε κάθε παιχνίδι πάει για την νίκη. Είτε παίζει εντός, είτε παίζει εκτός. Είτε παίζει με το ΑΠΟΕΛ, είτε παίζει με την Αρκή. Η Πάφος πρέπει να κερδίζει. Ναι. Πλέον επέρασαμε το μήνυμα. Και τώρα για να μην τα ισοπεδώνουμε νουλά, εντάξει, έχουμε τρεις ήττες φέτος. Πάρα πολλά καλά. Δηλαδή, αν ξεκινούσαμε την χρονιά και ρωτάμε μας που πριν ήταν τρεις ήττες, δεν νομίζω να είσαι κάποιον παφή την πάλι να πει ότι έχουμε. Ακούσα εγώ τον Μπέλτς. Ακριβώς. Γι' αυτό, ναι, γίνηκαν κάποια λάθη, ναι, είμαστε στεναχωρημένοι γιατί χάσαμε, αλλά συνεχίζουμε. Ναι. Πάμε να κερδίσουμε την ΑΕΛ. Ναι, εντάξει, ένα δύσκολο παιχνίδι. Εσύ δεν θεωρείς ότι η πίεση επηρεάζει την ομάδα? Διαφωνώ. Το άσχημο με την Πάφο είναι ότι στο καλό της διάστημα, τον πρώτο γύρο που ήταν αίτητη και δύο ισοπαλίες νομίζω, με τα πόλη και ένα πόλη και τον Ολυμπιακό, τρεις ισοπαλίες. Το άσχημο με την Πάφο είναι ότι αν και έκαμε ένα πρώτο γύρο λαθαστόν σε θέμα ότι ήταν είχαμε, εξεφύγαμε πολλά που τους διώχτες μας. Ας πούμε να θυμάστε πέρσι ο Απόλλωνας έπιανε το πρόθυμα γιατί είχαμε γίνει το σερί και είχαμε γίνει τη διαφορά. Γιατί προφανώς ήταν πιο κάτω οι άλλοι που γίνουν. Ήταν τυχερός ο ίδιος, είχε κάποιους παράγοντες που τον πήραν για μένα τον μπήκε στα play-off με συνεφτά νομίζω. Και είχαμε τις κοινωνίες και ζήστερα. Ας πούμε, πρώτη φορά έπιανε πρόθυμα, ας πούμε, και ήταν... 7-8 ζωπαλίες. Ναι, 7-8 παιχνίδια χωρίς να γίνει. Ναι, σκεφτού ήταν ένα πιάσε νίκη, το ποσοστό των νικών με τα υπόλοιπα αποτελέσματα ήταν πιο χαμηλό. Για προταθήκη είναι σπάνιο πράγμα. Και μόνο στην Κύπρο, παγκόσμια. Και πέσαμε ένα τύχημα στο τούτο. Εντάξει, μια αγωνιστική κάψη ήταν φυσιολογικό είναι αυτή, που η στιγμή που έγκαμε μια αλλαγές. Ξέρουμε το, εντάξει, μπορεί να μην κάνει αλλαγές και να στηρίζεται πατσί μου σε 11 παίχτες, αλλά θεωρώ ότι μπορεί να μην είναι λάθος γιατί εσύ είσαι ένα γυμναστή που το θέλουν όλες οι ομάδες μες στην Κύπρο
κεφάλι και ότι που ήταν μες στην Ομόνια με την ίδια εντεκάδα έρθει μου να θυμάστε. Και μετά πήγε στα ΠΟΕΛ, έγινε ο Γκροσίδια και ο Καλοκαίρι για να θυμάστε. Εσύ πιστεύεις ότι με το... Βλέπουμε ότι ο Μπέρκ χρησιμοποιεί 11 παίχτες, εντάξει, εδώ 11, 13-14 παίχτες συστηματικά. Πιστεύεις ότι εκείνοι οι παίχτες που κάθονται στον πάγκο, έτσι με ψυχολογία του ποδοσφαιριστή που είσαι εσύ, είναι ευχαριστημένοι, ενώ εντάξει, ενώ πεις είναι επαγγελματίες, αλλά όσον τζάνι, άμα δεν αγωνίζεσαι... Να σου πω, πλέον οι ποδοσφαιριστές είναι υπαλλήλοι. Εγώ είμαι σε άλλη θέση, γιατί αν μου λαλούσαν να μην προωθώ και να παίζω, αν να δεχτώ. Πολλά σου πράγμα να θέλεις να παίξεις και να μην παίζεις. Σίγουρα η φιλοσοφία του Μπέρκ εν τούτη, για μένα δεν είναι σωστή. Για μένα αν έχεις 15, 16, 20 παίχτες, πρέπει να κάνεις το ροτέσιο σου και τις αλλαγές σου και ούλ. Πιστεύω η κόκο είναι αυτό που χτύπησε. 90 λεπτά, 90, 90, 90, 90, 90. Έχει που υπρέα οστική που... Και πάει. Ναι. Ο οποίος σε μια θέση που είχε τρεξίματα... Και αφημίσουμε ότι ο υπόγορο νομίζω δεν έκαμε ούτε πλήρη προετοιμασία. Γιατί είστε στο τέλος της προετοιμασίας. Είναι επαγγελματίες, πρέπει να είναι έτοιμοι, είτε κάνουν είτε δεν κάνουν. Όπως είχα μια κουβέντα με τον Έστνερ, ο οποίος επειδή είπα του coach, μα αερόπιο δεν έκαμε προετοιμασία, δεν ήταν να παίξουμε πρώτη χρονιά που ήρθαν οι Ρώσοι. Και είπε μου, πάμπο, δεν είμαι υποχρεώς εγώ να ετοιμάσω τους παίχτες στην προετοιμασία. Πρέπει οι παίχτες να έρθουν έτοιμοι, όποιος δεν κάνει να φύλλανε. Αμα να μου λάδω που μέσα μου, εγώ καλοκαίρι δεν ήμουν λίγο να θάλασσα τα πράγματα, δεν έκανα τίποτα, δεν πάνε να δω. Στο τέλος, έτσι είναι τα πράγματα. Αν δεν βήκαμε επίπεδο, ο παίχτης πρέπει να είναι έτοιμος, που μόνος του. Δεν χρειάζεται πλέον η προετοιμασία, αν και γύρω στο επίπεδο, γύρω και γύρω. Πλέον, προπονήσεις άλλη δουλειά στην προετοιμασία, να περάσει το πλάνο του, ο τρόπο παιχνιδιού του, τα πράγματα αλλάξει το ποδόσφαιρο. Γι' αυτό δεν μπορώ να κρίνω τον που παίζω με τώρα. Σίγουρα εγώ ήταν να στεναχωρούμε που κάθομαι πάγκο, τώρα μπορεί να στην πάγω να χαρούμενο. Που να πιάνε 15-20 χιλιάδες τέλος του μήνα, είτε παίζει, δεν παίζει, μπορεί να τον κοφτεί για την πάγω. Είναι διαφορετικό. Εντάξει, ένας προσφαιριστής όμως που έτσι, δεν να σου πω, φιλοδοξίες, δεν είναι εύκολο να δεχτεί τον πάγκο. Σίγουρα, π.χ. ο Βαλακάρι που θέλει να παίξει, να πάει πιο ψηλά, να πάει μια μεταγραφή, δεν νομίζω να του αρέσει που έμπαιζε. Σίγουρα, ψυχολογία δεν ήταν καλή. Ναι, ναι. Και το πράγμα πιστεύω, εγώ θεωρώ να το πω για μένα ότι με τον τρόπο που κάνει ο Μπέρκ χάνει τους ποδοσφαιριστές. Και τα αποδητήρια. Ναι, χάνει τους ποδοσφαιριστές. Δηλαδή, όταν ένα χρειαστεί π.χ. τον Βαλακάρι, ο Βαλακάρι μπορεί να μην είναι έτοιμος, μπορεί να μην είναι έτοιμος να αποδώσει τι όπου θέλει ο Μπέρκ. Και όχι αδικά, να πει σε κάποιον προπονήσει. Ξέρουμε πολλά καλά ότι ο ρυθμός παίζει σημαντικό ρόλο που είναι τα πράγματα. Δεν πιάνει τον άλλον που τον πάγκο και πάλι στο μεστό γήπεδο. Δεν δέχεται στον Πελάτσιο. Πελάτσιο με την Ομόνια ήταν, κατά την άποψη μου, ένας από τους καλύτερους παίχτες. Εχθές δεν μπορεί να κάνει μισή πάσα στο, μια πάσα στο μισό μέτρο. Γιατί, ο άνθρωπος κάθε τον πόσο καιρό, εντάξει, είναι νεαρός. Βοήθα τον άνθρωπο. Γιατί τον αφήνεις μέσα και εκθέτεις τον. Γιατί άποψη μου, έκθεσε τον εκτός ο Μπέρκ. Είναι 20 χρονών άνθρωπος, βλέπεις ότι δεν το φτιάχνει ένα παιχνίδι. Βοήθα του. Να τον έχω τζαμέ με το ζόρι τώρα για να παίξει. Και ήταν ο Ντράκομιρ πάει στον πάγκο και είναι παίξε λεπτό. Ο οποίος έκαμε εξαιρετικά παιχνίδια πρώτο γύρω ο Ντράκομιρ. Έτσι είναι. Εντάξει, τα πράγματα δεν είμαστε ειδικοί και να... Εγώ προσωπικά εντάξει δεν είμαι ειδικό και να τα πω. Απλά κάποια πράγματα εντάξει σαν με το δικό μας το μυαλό. Θεωρούνται μας παράξενα. Εντάξει, δυστυχώς έτσι είναι η μαπά, αν και μόνο κερδίζεις. Είναι η άποψη μας σίγουρα. Ναι. Δημήτρη, με ένα λόγος που μελάτσο εχθές έτσι πιστεύω ότι ήταν ότι ευρέθηκε μόνος του μέσα στο κέντρο και έκαμε πράγματα που άλλες φορές δεν τα έκαμε. Είναι τα τρεξίματα, προφανώς, από ό,τι φαίνεται ότι έχει πολύ μια φυσική κατάσταση συγκεκριμένος. Γιατί είχε με την Ομόνια μετά το 60-65 έπαιζε η άποψη του. Έτσι, με το μάτς μέσα στη Σαλαμίνα έπρεπε να κάνει πράγματα που δεν τα ξαναγάνει. Παραπάνω τρεξίματα που τα κάνει ο Καρέ, έπρεπε να καλέψει ο Καρέ. Και πιστεύω γι' αυτό που έχασε το μυαλό του τέτοια. Ας πούμε, πας στην Κερκίνα, το συγκεκριμένο φράζομαι με τον Τιάκο Αρκαντάρα γιατί είχε απίστευτη μάσα. Χθες έχει να κάνει πάσα από το μισό μέτρο. Είναι και ψυχολογία, Δημητρία. Ας πούμε, άμα σου φτιάχνει κάτι καλά, είσαι 20 χρονών και η πίεση για μένα,
δεν είναι εύκολο πράγμα να, να παίξεις. Είναι 20 χρονών άνθρωπος, δεν είναι πιο μεγάλος. Άμα θέλω, βοήθαν τον άνθρωπο. Δεν λέμε ότι πρέπει να, να είναι ευκάλλει, αλλά βοήθα τον, κάπως βοήθα τον. Ας πούμε, βάλεις τον, τον ΝΑΜ δίπλα του, πού δεν γίνω σμαρκάρ. Εντάξει, κάτι πράγματα. Να, να κλείσουμε το, το πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Να πάμε στο χωριό, να δούμε ένα μήνυμα από το χωριό μας και επιστρέφουμε. Το podcast στο λεωφορείο Μπένο είναι μια χορηγία της Αλυσίδας Καφέ, Καφέ Με. Τηλέφωνο παραγγελίας 26 60 00 88. Καφέ Με. Επιστρέφουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Μια και έχουμε καλεσμένο τον Πάμπο, τον Δημοσέμου, να θέλαμε να εκμεταλλευτούμε το γεγονός. Εντάξει, έζησε πολλά, έζησες ωραίες στιγμές, όχι πολλές, ήταν ωραίες στιγμές, κάποιες, αλλά και πολλά άσχημε στιγμές με τη φάιλα της ομάδας μας και με την ΑΕΠ και με την Πάφος ΕΦΣΥ, γιατί μια ομάδα έχει τέλος πάντων. Πραγματοποίησα τον όνειρο μου, δεν πέρασα πολλά άλλα πράγματα. Ναι. Έτσι, εσύ πώς, άμα, άμα να σκεφτείς το, το παρελθόν και βλέπεις και το, το σημερινό, ας πούμε το, το που ζούμε τώρα, έτσι, ποιες είναι οι σκέψεις σου? Διότι ένα μου χέρι να παίξω άλλη μια χρονιά στην ΠΑΦ. Κάλυψα σε. Διότι ένα μου χέρι να ξαπαίξω. Ζηλεύω τους με την καρδένια πάντα. Είμαι υπέρ της ομάδας 100% πάντα. Σίγουρα έζησα πολλά σύνες στιγμές. Και έζησα και πολλά καλές. Δηλαδή έζησα χρονιά που ούτε νερό να κάνω μπάνιο δεν είχα. Που έπαιρνα και παίκτη και τρώγε στη γιαγιά μου. Έλουνε τα σπίτι μου. Αλλά έζησα και εποχές οι οποίες ήταν πολλά καλή, είχαμε τρομερή ομάδα, είχαμε 2-3 ομάδες πρώτη κατηγορία, είχε ανταγωνισμό, είχε ένταση, φέρναμε πολλά καλούς παίκτες. Σίγουρα έπαιξα και δεύτερη καλύτερα με μπάφουν πολλές φορές που έπαιξα μετά πολλά σύμμα συνέστημα να θωρούν φίλους μου στεναχωρημένους. Αλλά είχαμε και ωραίες τιμές, έφυγαμε κατηγορία, κερδίσαμε μεγάλες ομάδες, περάσαμε πολλά ωραία χρόνια. Και το μετανιώνω που έφυγα από την μου μπάφα, που έφυγα μόνο μια χρονιά που να κλείσει. Και στράφηκα πίσω. Εν τω μετανιώνω ποτέ μου πρέπει να παίξα σε μια μεγάλη ομάδα. Ας πούμε, τον τότε καιρό, πάμε μου, επειδή ακούνται και πολλά, ας πούμε, για σένα, ας πούμε, ότι είχες προτάσεις που μεγάλες ομάδες που ήσουν πιο νεαρός, όντως υπήρχαν τότε? Υπήρχαν, είχα από τα Πόρτσο την Ομόνια, όταν ήμουν στα 18 μου, και πήγα με τον πατέρα μου Λευκοσία, μιλήσαμε, ήβραμε τα Σεούλα, τότε ήταν ο Φίλιππος ο Γεωργίου πρόεδρος, αλλά καλά ήταν τον παπά μου και έμεινα στο συνέστημα. Εν τίτη χρονιά που έβαλες την πρώτη χρονιά, το πρώτο σου κόλλο με αρκή που ήταν μέσα. Μου 16 χρονών, με αρκή που ήταν. Με την αρκή στο κύπελλο, περάσαμε στο κύπελλο. Ήταν προπονητής μας ο Σάββας ο Κωνσταντίνου, στη δεύτερη κατηγορία που ήμασταν. Που ήταν ο Ντοσαν Τζούνιορ, ήταν ο Αλέξανδρος ο Δημητρίου. Ήταν ο Αλέξανδρος ο Δημητρίου, είχαμε και περάσαμε στο κύπελλο Θεού και κάναμε έναν ωραίο δώρο, ο Θεμής ο Καθοκλέου, που δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορώ να το πω. Ήταν το πρώτο μου γκολ με την ΑΕΠ. Ήταν και ντεπούτο και η χρονιά. Επίστεψε με ο Σάββας ο Κωνσταντίνου, αλήθεια λέγεται, με 16 πριν από τις 17. Δείξε μου πολύ εμπιστοσύνη και ήταν και αμέσως που άρκεψα και εγώ και επίστευκα στον εαυτό μου. Δηλαδή επηρέμενε στην πρώτη ομάδα που τους 15 άριες που μου έκανε ο κύριος Σαββάκης προπονησή, επηρέθηκα απευθείας στην πρώτη ομάδα. Είναι λίγο πράγμα, εντάξει, για να σε πάρει όμως κάτι ίδιο. Σίγουρα, είχε πάρα πολλά ταλέντα. Με πολλά ταλέντα, και είναι η χρονιά θυμούμε τα δεύτερα της ΑΕΠ. Το τσικό της, και εμείς πιάσαμε πρωτάθλημα. Και που κίνους ούλους, έπαιξε λίγο ο Σέρις, παίξε πολλά. Ο Αλέξανδρος, ήταν και αρχικός ο Αλέξανδρος του Δημητρίου. Ο Άγγελος, θυμούμε, και άλλους. Δηλαδή, εγκρίμα και όλα τα ταλέντα που χαθήκαν. Φυσικά ήταν και η χρονιά που αρκέψαν οι ξένοι και έρχονταν 20-20. Έτσι που βλέπεις, ας πούμε, στην ξενομανία, εντάξει, στην ομάδα μας δεν βλέπεις Κύπρο εύκολα. Για κάποιους είναι καλό, για κάποιους είναι κακό. Εντάξει, εσύ έτσι πώς το βλέπεις το θέμα που μες στην ομάδα δεν υπάρχουν Κύπροι και θα αρκεστώ μόνο μες το ποδοσφαιρικό μου το κομμάτι. Και γενικότερα βλέπουν ότι
δουλεύουν ξένοι άνθρωποι που κάποιες άλλες επαρχίες κλπ. Να πω και όπου νιώθω. Να πεις ναι, είμαστε τα μία, αλλά δεν και όπου νιώθουμε. Θεωρώ το αδιανόητο να μην έχει παφίτες μέσα στην ομάδα. Και δεν το λέω μόνο για ποδόσφαιρο. Δεν γίνεται, παράδειγμα, Άγγελος Ευθυμίου. Δεν γίνεται ο Άγγελος Ευθυμίου να μένει κάτι στην ομάδα της Πάφου. Πολλά καλός προπονητής, χρόνια ποδοσφαιριστής στην Πάφου. Έχει τα ούλα. Νομίζω συγκεκριμένα χάρισαν και λεφτά κάποτε. Ούλοι μας χάρισαμε λεφτά. Χάσαμε λεφτά. Ούλοι μας ήταν τζάμε. Ούλοι παίχτες. Αλλά δεν γίνεται να έρχεται ο ξένος ο παίχτης και να μην ξέρει που έρχεται, να μην ξέρει ποιος είναι ο ρόλος στο που φορεί τη φάλα του, το εγκλήμα του, να μην ξέρει για ποια ομάδα παίζει. Και τον που έσπρεγε για την πίεση, δεν έχουν συμπίεση πολύ γιατί δεν έχουν επαφή με τον κόσμο. Εγώ θυμούμαι και τα μηνύματα, και τα με τηλέφωνα, έπαιζα και χαϊνιά τους παρές μου, την οικογένεια μου, τους φίλους μου. Δεν έχουν γίνει το πράγμα, είναι αυτό να επικοινωνήσω τώρα με την Πάφο. Εκτός επειδή ξέρω τον Χάρη, τον Φιωχάρους, που εξαιρετική δουλειά, είμαστε πολλά τυχεροί που έχουμε τον Χάρη. Ξέρω τον πάρα πολλά χρόνια, είναι ο ιδανικός για αυτήν την θέση. Είναι σε άλλο μες στην Κύπρο που μπορεί να καλύψει την θέση, είναι εξαιρετικός. Αλλά δεν γίνεται Κούλης Ιγνατίου, Στέλιος Σοφοκλέου, όλοι αρχηγοί που ήταν να μένουν. Εγώ απλά είχα επαφή με τον κόσμο να αγαπήσαν μεγάλα, αλλά τούτοι ήταν αρχηγοί. Δηλαδή, αλλά συγκεκριμένα, ο Άγγελος δεν γίνεται να μένει κάτι μέσα στην Πάφο ή στον Ακρίτα σχεδόν το ίδιο πράγμα. Δεν γίνεται. Να πει, ας πούμε, παράδειγμα του Μπέρ και τους παίχτες που ξέρουν καλύτερα το Κυπριακό Πρωτάθλημα, που τα χρόνια σε παίχτες και προπονητές να μένει κάποιον για μένα. Τον το πράγμα είναι για μένα. Δεν μου αρέσει καθόλου. Σαν γενικός αρχηγός, ας πούμε. Ή κάποιο γενικό αρχηγό. Πολλά καλή θέση, ας πούμε, να που πονούν την ομάδα. Εν και ζούσιν που τα λεφτά που πιάσαμε την ομάδα. Προφανώς και όχι. Για και το σήμα που πεζάσαι και την πόλη. Εμείς πεζάμε και για τη φανέλα. Εσύ τώρα πιάνταμε μισό. Μα τα που πιάνε, τα μισό δεν πιάνε. Τα ισχυγιά που πιάνε τώρα, πιάνες το ποτήν να πιάνε ισχυγιά χρόνες. Αν τα πιάνες. Και όσοι λένε να πιάνε λεφτά. Αν έπιανε τα 2.000 να μου βασικιάζει. Λεφτά για μια δουλειά που θεωρούμε επαγγελματικά. Δεν μπορεί να σε καλύψει ολόκληρη τη ζωή σου. Αφού κάπου δεν σταματά πολλά χρόνια. Επειδή εμείς αγαπούσαμε την ομάδα. Αν μας αρούσαν και δωρεάν να πάμε. Ακριβώς. Με γενικά δωρεάν που μας πούν. Αλλά εντάξει, σίγουρα αν πήγαινα και εγώ σε μια άλλη ομάδα που ήταν η ομάδα μου, ήταν να θέλω λεφτά μου. Ήταν να ήμουν και εγώ υπάλληλος. Τα μήνυμα μας πούν και έπεσε ένα σήμα και έπαιζαμε για τη φανέλα. Αν έχει παίζει ρόλο του το πράγμα που είναι μεγάλο. Και κρίμα που έχει κάποιον παφίδι στην ομάδα. Μεγάλο κρίμα. Κρίμα πραγματικά. Εντάξει. Οι ομάδες αλλάζουν τόσο προχωρά, εντάξει το τοπικό, νομίζω έφυγε προ πολλού ας πούμε. Δεν ξέρουν και φιλιάες που ήταν οι 15 που 20 παφίτες. Αλλάξαν πολλά το θέμα, απλά εντάξει, καλό ας πούμε και θεωρώ και εγώ σωστό ότι η ομάδα πρέπει να, όχι μόνο στο ποσφαιρικό, να έχει παφίτες μέσα, εντάξει, ενώ πεις και οι παφίτες θέλουν να μπορούν να γίνουν, δεν ξέρουν. Έχει πολλούς. Δεν ξέρω, ας πούμε, έτσι με μια μπάσα μου. Μια μπάσα μου, εσύ ας πούμε, σου κάνω μια πρόταση να θέλεις να πάει τσάνα, ας πούμε. Ήταν να πάω εχθές, να μου κάνω μια πρόταση να πάω δουλέψω στην Πάφο. Πάω και μπορείς μισό μπαλ. Έτσι θα πάω γιατί ήταν η Ρώση και όσο συνεφτά. Κάτι που μου αρέσει και αγαπώ το, έδειξα το όλα τα χρόνια του ήταν. Χάρισα λεφτά, μείνα τζαμέ, παρόλο που είχα προτάσεις, πέσαμε, είχα προτάσεις, έπινα δεύτερη κατηγορία, ήταν όλοι φίλοι μου. Εννοείται. Εγώ είπα να πάω να πήγαινα στην Πάφο που πάνε να κάνω. Ήταν όποιος παίχτης δεν ξέρει, ήταν να του δει, να έχω κάτι, τη ιστορία της Πάφου, ο αγώνας Παλικαρίδης, να ξέρουν που ήρθα, τι θέλουμε, να σου φέρω επαφή με τον κόσμο. Εν είδα κανέναν παίχτη κάπου να σου ήταν επαφή με τον κόσμο κάτι. Πλήστη, αμένα λάβω για όλους, οι πλήστη έτσι είναι επαγγελματίες, κάνουν τη δουλειά τους, κάνουν την προπόνηση τους. Πα σπίτι είναι παραπάνω από τους έμπαιζουν, εντάξει, έμπαιζουν οι 11-12. Εντάξει, ζωή χαρισάμενη που λέει, αλλά γίνεται, ας πούμε, εντάξει. Δεν λέω... Διάλυσε τον Μπέρκρι. Εν τα μηδενίζουν, λέει, γιατί να με πριν την πρώτη εκπομπή είπα ότι πρέπει να κάνουμε κάμε ένα άγαλμα τον Μπέρκρι, να με στυσσώνει την δηλώση που πάω. Εντάξει, τα πράγματα πρέπει να το δουν έτσι λίγο διαφορετικά όλο το θέμα.
Έτσι, να σε ρωτήσω έτσι τώρα που μου έρχεται έτσι μια... Να μας πεις ένα περιστατικό που σου μείνει έτσι στην ιστορία από τον καιρό που αγωνίζεσαι, ας πούμε. Ας πω κάτι σχεδόν πρόσφατο εσύ, τότε που όταν ήρθα νερό στην πρώτη χρονιά, εγώ είχα συμβόλαιο με την ΠΑΦ. Παίρνουμε τηλέφωνο. Ήταν τη χρονιά που πήγαμε στο λεωφορείο, δεν είναι. Παίρνουμε τηλέφωνο ή πριν να γίνουν τα δοκιμαστικά, Χαράλαμπε, εσύ να μην έρθεις στα δοκιμαστικά γιατί είσαι ο αρχηγός μας, έναν και δοκιμαστή, είσαι συμβόλαιο, εσύ να μείνεις στην ομάδα. Ευχαριστώ, λίγο. Παίρνουν οι μέρες, ετοιμάζω τις βαλίτσες μου για την προετοιμασία. Μία ώρα πριν να φύγει το λεωφορείο, τηλέφωνο. Ναι, παρακαλώ. Εντάξει, είχα κάποια προηγούμενα ακόμη τους ηλικίες. Τον καιρό που ήρθαμε ο κύριος Σολομονίδης και πράγματα, εντάξει, θα μην τα πω. Λαλή μου, θα έρθεις προετοιμασία, εν άρεσες του προπονητή. Εγώ δεν μιλήσα με προπονητή, δεν ξέρω κανέναν προπονητή. Ο κύριος που βάλουν τα λεφτά αποφασίζουν, είπα μου, και κλείσαν μου τηλέφωνο. Δεν ήξερα τι να κάνω, με ζωκάλι μου στο συμβόλαιο μου, έπιαν τον αδερφό μου δικηγόρος, λέει μου να μιλήσεις με κάποιον να μας στείλει μια επιστολή, να είσαι καλυμμένος, εσύ. Άρα, έπιασα τον, κι αν είμαι μετά η Τζέννη, λέει μου πάμπο μου, κάποιος ανακάτωσε πράγματα, ξέρω εγώ, αλλά την Τζέννη μου εγώ είναι πια δοκιμαστικά. Δηλαδή, ο προπονητής είπαν του, ο νόδημος θέλους τούτο, και του άρεσες. Δεν ξέρω, Μα εντάξει. πώς σε είδε τότε. Κάποιος του είπε ότι στα δοκιμαστικά είναι ο δημοσίευση. Λογικά. Αμέσως από λίγο, έγραψα στο Facebook ότι αποχωρώ μετά από 11 χρόνια από την ομάδα, ξέρω εγώ. Μετά από μισό θωρώ, αστυνομίες, πράγματα, σταμάτησε το λεωφορείο. Ήσουν για μένα 200 άτομα. Ότι έφυγαν το λεωφορείο να φύγει. Και αν είμαι ο φίλος μου ο Γιαννουδάκης που τη λέμεσαι, ρε το λεωφορείο δεν ήρθε να με πιάσει που λέμε σου. Ότι δεν ξέρω, ρε, εγώ δεν μπήκα στο λεωφορείο. Φεύγω και εγώ λαλί μου. Ένα καινούργιο ήταν κουδάκι. Είναι και αυτό το πράγμα και είδαμε τον κόσμο ότι εκτίμησε τόσα χρόνια και που κάνω και τούτη είναι η αμοιβή για μένα, δεν τα λεφτά. Η αμοιβή μου είναι που πάω από το καφέ και να λέω μου γεια σου αρχιέ, γεια σου πάμπο, γεια σου το... γεια σου 5-6, κάπτε, γεια σου 5-6. 5-6. Παίρνω στο κείμενο τώρα και μετά μου λέω ο κόσμος, τούτο που κέρδισα. Κέρδισα πολλούς φίλους και είμαι πολλά χαρούμενος για το πράγμα. Ότι μου λαλούσαν στον παπάς μου και άλλοι, είναι και. Δεν με κοφτεί, μία δεν έκανα λεφτά, μία δεν έκανα. Τούτον εγκέρδισα το. Άλλα περιστατικά είχα πάρα πολλά που, παράδειγμα ο Σάββας ο Κωνσταντίνου, όταν έβγαινε στρατιώτης, είχαμε προπόνηση και λέει μου πάμπο. Η τρία πρέπει να φύγει, και Σάββα 7.30 πρέπει να πάω μέσα. Μάλιστα. Ήταν η ώρα 8, αχώνουμε. Όταν του κύριε Σάββα πρέπει να πάω μέσα. Λέει μου, αγόρι μου, εσύ παίζεις πρώτη κατά σε φίρμα, μην πρέπει να σου τίποτε. Πήρα τα πάνω. Πήρα 9 μέσα, περίμενα με μέσα, ναι, 5 μέρες φυλακή λέει. Γιατί αρχίζεις. Κι αν με τον κύριε Σάββα 5 μέρες φυλακή. Εντάξει που θέλει να σου κάνω, ρε πάμε όλα. Εμείνα. Είχα πολλά έτσι περιστατικά. Εντάξει, είχα πολλούς φίλους, έφτασα Έτσι, όλες τις φουρνιές. θέλω να μου πεις έτσι την πιο άσχημη σου εμπειρία μες στο που μάτι. πέσαμε με την άθμια διαβάθμιση στο παιχνίδι που είχε 7.000 κόσμο. Και πάει αυτόν τον κόλ το πανέμορφο. Επειδή έτυχε να βάλω τον κόλ, ήξερα ότι πουλήσαν μας κάποιοι παίχτες. Βλέπα 7.000 κόσμο να φωνάζει το όνομα μου. Παναγία μου, πράγματα τα οποία όταν ήμουν μωρό, το όνειρο μου ήταν να παίξω ασύν και ένα παιχνίδι στην ΠΑΒ, στην ΑΕΠ. Ένα, δεν ήθελα πάντα πάνω. Μετά όταν έπαιξα, ήθελα το όνειρο μου να βάλω έναν γκολ. Έβαλα. Μετά το όνειρο μου λαλό, δεν ήθελα να γίνω αρχηγός μου στις ομάδες. Επέτυχα. Τέλειωσα. Τέλειωσα, γιατί πραγματοποίησα το όνειρο μου. Μια απίστευτες στιγμές. Μια και μιλήσαμε για το γκολ, έτσι να πάω να δούμε το... Τι είναι το όμορφο γκολ που βάλες με τον Εθνικό Αθηνάς. Δεν κάνω λάθος, ήταν το 1-1, ναι. Κάνει γίνει και να ήταν. 1-1 και έχει μια φωτογραφία που σε κρατά αγκαλιάνο άγγελος. Έχει μια φωτογραφία η οποία, να δείτε με τι πάθος με κρατεί ο άγγελος, είναι τούτον που λέει ότι έγινε να μην έχουμε κάποιον μες στρομάδα μέτσι. Γιατί να δεις τα μάτια του άγγελου και τα μάτια μου, τα ρωσίτα, γιατί σηκώνεται η τρίχα σου. Ναι. Και νομίζω ότι πίσω από το καντζέλι είναι ο φίλαθρος της Πάφου Ανδρέας ο Μενελάου να δείτε τι πάθος. Ναι. Είναι στιγμές οι οποίες τούν τα πράγματα είναι η ιστορία μας, είναι τα σύρρα του παφίδι του ποδοσφαίρου. Ας πάμε να δούμε τον κόλ και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.
Περιμένει ο Άλμπα. Θα παίξει τελικά με τον Δημοσθένου. Στο πλασένα. Στο 20 λεπτό με αυτό το εκπληκτικό γκολ του Χαράλαμπου Δημοσθένου. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίο τέρμα. Και βλέπουμε ξανά την πάσα που γίνεται από τον Μουτίνιο και τον Δημοσθένου να πλασάρει απέναντι. Φοβερή φάση πράγματι. Πριν σκάσει στο έδαφος η μπάλα. Το podcast στο λεωφορείο Μπένο είναι μια χορηγία της Αλυσίδας Καφέ, Καφέ Με. Τηλέφωνο παραγγελίας 26 60 00 88. Καφέ Με. Πραγματικά έτσι ήταν πολλά όμορφα. Κολλήτα να πας στον αέρα, λόμπα στον αέρα, κρέμασε τον τερματοφύλακα. Μουκατίνοφ. Γράψε λίγο στην ιστορία με στην άχνα. Γενικά στο Κυπριακό Ποδόσφαιρο. Έτσι για να επανέλθουμε λίγο στο δωρά. Ακολουθεί ένα μάτσο με την ΑΕΛ. Εντάξει, βλέπουμε ότι η ομάδα στα κάτω της. Θεωρείς ότι είναι καιρός να κάνει και την κίνηση αντεπίθεση η ομάδα. Μπορεί για το πράγμα θεωρείς. Σίγουρα, έχει το υλικό να το κάνει. Έχει τους παίκτες να το κάνει και έχει τον κόσμο να το κάνει. Στηρίζουμε τους, είμαστε δίπλα τους, πάμε για αντεπίθεση και πιστεύω ότι με μια νίκη της είμαστε ξανά στο παιχνίδι. Και για τον τίτλο και για την Ευρώπη. Είμαστε πολλά κοντά στο στόχο μας. Αμυντικά η ΑΕΛ είναι πάρα πολύ μεγάλη. Είναι στοιχείο του Γιαννέρσκι που όπου πάει τον το πλάνο έχει. Είμαστε και εμείς επιθετικά. Είμαστε πολλά καλά και εμείς επιθετικά, αλλά δεν την πάθουμε πάλι πάνω στην αντιπίεση που μας έπαιξε στην Σαλαμίνα. Πρέπει να προσέξουμε και το πράγμα που είναι σοβαρή. Νομίζω η Κόκο είναι να λείπει χωρίς τραυματισμό. Και νομίζω με κάρτες. Και ο Ζουνίνιο, Λογικά να λείπουν και αρκετό τα μπακ. Είναι ένα θέμα. Να δούμε τον Μάριο Ρίδα με το πιο κοντά χρονικά που τον Καμπαλάτζε. Καραμπάτζε. Ελπίζουμε να μπουν σωστά μέσα και να καθαρίσουν το παιχνίδι γλύωρα, γιατί ήταν να έχουν θέματα. Να έρθει πίεση παραπάνω και να παίρνει και ο αντίπαλος το καλό μας καλό. Έτσι καλό πράγμα να μένει και αντίπαλους οπαδούς. Να μην έχουν το κόμμα μαζί τους. Και έχουν ένα υπέροχο κόσμο, δηλαδή μπελάρες. Όπως είπες, λογικά θα έχουμε εμείς παρά και με την αόρθωση του κόσμου μαζί μας, θα έχει λίγο κόσμο μαζί μας, γιατί λογικά θα φάει τιμωρία. Και τι είναι να φάει τιμωρία. Από την κατάσταση που υπήρχε με την Ομόνοια. Σίγουρα να φάει σκροτίδες. Με τις σκροτίδες, με τα βεγγαλικά, λογικά, άρχισε να κέψω παιχνίδι, δεν ξέρω. Μακάρι να παίρνεις τίποτα και να πάμε, δεν ξέρω. Νομίζω, γιατί να έχει. Άμα γίνονται έσχυτα, έσχυστα. Θα με αφτέρνουν μόνο το βεγγαλικά, τα μωρά, τα κρύτα. Σε το μικρό στιγμό. Έτσι θα σε ρωτήσω κάτι άλλο, έτσι μου φταίμε στο νου τώρα. Εσύ πώς μπορείς να ευχαριστείς μετά από μια έτσι ήττα. Πεισμόνιο παίχτης. Αν ρωτήσεις τη γυναίκα μου να σου πει. Εγώ μετά την ήττα πάντα είχα μουτσούνο. Ναι. Πήγαινα σπίτι μόλις με βλέπει η Άντρεα. Δηλαδή όχι. Γιατί είναι η ιδέα μου ποδοσφαιρών. Καταλάβαινε το που τη φάτσα μου. Δηλαδή είχε πολλές φορές ιδέα σπίτι και αντιμένη να πάμε κάπου και απλά τα στερούχα και εμείς κάμε σπίτι. Ναι. Εν τούτο που είχαμε εμείς που αγαπούσαμε την ομάδα. Σαν τώρα οι προσφέτες της Πάφου, θεωρείς ότι μπορούν να το πάρουν έτσι λίγο εγωιστικά. Έχουν το κάθε μάτσο διαφορετικά, είναι υπαλλήλοι, είναι η δουλειά τους. Εν νομίζω να στραχωρούν τόσο να στραχωρούν εμείς. Σίγουρα στραχωρούνται, όλοι θέλουν να κερδίσουν. Κάποιοι έχουν το που μέσα, άλλος ας πούμε, θέλουν να παίξεις να κερδίσεις. Έχουν το κάποιοι. Κάποιοι δεν το έχουν, όπως σε όλες τις ομάδες. Εντάξει, έτσι να σχολιάσω και λίγο το μάτσο με. Να πω και τρία πράγματα για το μάτς με την ΑΕΛ. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για πολλούς λόγους. Πρώτον, να δείξει η ομάδα καταρχάς πώς είναι να αντιδράσει από μια απρόσμενη ήττα. Γιατί οι άλλες και ήττες που κάναμε ήταν από ΑΕΚ και από ΑΕΛ. Λίγο πολλά, εντάξει, δεν το λες απρόσμενη ήττα. Εγώ να δείξουμε πόσο μεγάλη ομάδα είμαστε. Ναι. Τώρα, εγώ θεωρώ ότι εν καιρός να βρουν τον τρόπο, αν ήξερα τι είναι να κάνουν μες στην ομάδα, πρέπει να βρουν τον τρόπο να κάνουν τους ποδοσφαιριστές να πεισμώσουν, να βγάλουν εγωισμό, γενικά να δείξουν την αξία τους, διότι εν κρίμα οι πρόεδροι να βάλουν ένα σκασμό λεφτά και
να βλέπουμε το που βλέπουμε μέσα στο γήπεδο. Η Σαλαμίνα ήταν έξυπνα σου. Πολλά έξυπνα και πιαστήκαμε μέσα στη φάκα όπως τον Ποντικό. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα και πρέπει να βγάλουμε κάτι από πάνω μας, θεωρώ. Τον το αίσθημα του loser. Τα πράγματα ξεκάθαρα. Είμαστε, όπως είπες και εσύ πριν, έχουμε το καλύτερο λοιπόν μες στην Κύπρο και ισχύουν το πράγμα. Έχουμε δυο και τρεις παίκτες σε κάθε θέση. Άμα δείτε τους προσφερθές και την αξία τους που έχουμε, είναι αδιανόητο να έρχεται εμπόσφαιρο, ούλα να γίνουν μες στο εμπόσφαιρο. Είναι το πράγμα επαρκεψή από τον κόσμο μας όμως. Συμφωνώ. Δηλαδή γίνεται με την νίκη να έχω 6.000 και με μια ιτάντα λόγω να έχω 3. Έτσι είναι απλά το θέμα ότι οι ποδοσφαιριστές και ο κόσμος και όλοι να ζητούμε πολλά παραπάνω από την ομάδα. Έχει γίνεται να έχουμε την καλύτερη ομάδα και να αρκεί να λέμε μαγάρα έχουμε τρίτη. Όπως ήταν τα πράγματα, μια τρίτη θέση είναι ότι πρέπει. Όπως ήταν τα πράγματα. Αλλά και ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο. Αλλά θεωρώ άποψη μου ότι πρέπει να βλέπουμε ψηλότερα και να μην βλέπουμε πιο χαμηλά. Γιατί οι Ρώσοι βάλαν πάρα πολλά λεφτά. Πάρα πολλά. Επιπλέον σε εγκαταστάσεις. Ναι. Εζήλεψα Παναγία μου. Δηλαδή, εγώ είχα τις εγκαταστάσεις, θα ήμουν τουλάχιστον έναν οκτάωρο κάθε μέρα στη γήπεδα. Όχι να πάω 20 λεπτά πριν την προπόνηση και αφεύκω 20 λεπτά μετά. Και πλέον πρέπει, και είπαμε, ο προπονητής να κάνει μια αυτοκριτική. Δεν λέμε ούτε να φύγει ούτε τίποτα. Δεν είμαστε καταστροφολόγοι. Και όπου πρέπει να πάρει, μπορεί να πάρουν την απόφαση του, είναι μπαρ. Που να δουν και βάλουν τα λεφτά του στο κάτω-κάτω. Ό,τι θέλουν κάνουν. Απλά εντάξει, έγινε να είσαι αυτοκαταστροφικό. Αφού ο Μπέρκ για μένα λειτουργεί αυτοκαταστροφικά τον τελευταίο καιρό. Ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω, ας πούμε. Πρέπει να ευχαριστούμε τον Κόφ και τον Λοβακή που έκαναν τούτα τα έργα στην Πάφο, που έκαναν τούν την ομάδα, τούν τις εγκαταστάσεις. Εγώ πιστεύω ότι θα υπήρχε ομάδα Πάφο αν δεν ήταν τούτοι άνθρωποι. Τους ανθρώπους που σκόμενα άγαλμα. Που κάνουν την ομάδα. Σίγουρα δεν έχει παθητικό στοιχείο μέσα, αλλά πιστεύω να βάλουν συμπαθητικό στοιχείο. Γιατί για να κάνουν το κάτι παραπάνω χρειάζεται και είναι λίγα άνθρωποι πρέπει να μπούσει. Κάτι άλλο που θέλω να δείξω για το μάτι μέσα στα μήνα. Εμείς που πήγαμε στα Βόστος και σαν ομάδα και σαν κόσμος δεχτήκαμε τη χειρότερη φιλοξενία. Εχθές με τη Σαλαμίνα αν και χάσαμε, είμαστε απογοητευμένοι, ένα ανοίξε το φούνι. Απλά να πω ότι σαν κόσμος, είμαστε που άλλη εποχή και σας χαλάμε τη γιορτή. Έτσι είναι τα πράγματα. Έτσι είναι και τούτο το πράγμα είναι πολύ θετικό. Το ότι δεν το πήραμε σαν εκδίκηση και να σύρουμε και εμείς πέτρε και να κάνουμε ζημιά. Μεγάλη ομάδα έτσι είναι. Έτσι πρέπει να αρκέψουμε να χτίζουμε σιγά σιγά για να δυναμώσουμε να γίνουμε μεγάλη ομάδα. Εντάξει. Τα πράγματα πρέπει να λείπουν που τα γήπεδα, ούτε εχθροί μας, ούτε τίποτε. Σίγουρα. Απλά εντάξει, ότι δεχτήκαμε πολλά σιμή φιλοξενία είναι γεγονός. Ήταν για μένα, ας πούμε, μέχρι και τα λάστιχα του λεωφορείου της ομάδας τριβήσαν τα. Εμείς είμαστε έτσι, έτσι θα πω ανώτεροι, γιατί δεν μ' αρέσει η λέξη. Είμαστε λίγο πιο ο φιλάθλοι εμείς, δεν θα πάμε να κάνουμε κάτι κακό σε άλλους. Ούτε πρέπει να, για όνομα τους ήρθαν οι άνθρωποι και συγχαρητήρια. Εγώ προσωπικά έχω άπλες συγχαρητήρια και ούλα σε κουπία κάτω στο αποδητηριά. Απλά εντάξει, κάποια πράγματα για να τα βλέπουν και οι οπαδοί των άλλων ομάδων και να δουν ότι σε τίποτε τους έφταξε ούτε ο Παφίτης, ούτε και όπως γίνει τόσα χρόνια ήταν ψηλά οι ομάδες τους. Έτσι και τρώμε εμείς, είμαστε. Ζήσαμε τα ούλοι, είμαστε με χάλια και μέσα στη μιζέρια κλπ. Εν καιρός να χάρουμε και εμείς, γιατί να μην χάρουμε δηλαδή. Εν πάναν Ρώσεις, εν πάναν πούντο Αζερμπαϊτζάν και οτιδήποτε, δικαιόμαστε και εμείς. Αφού έναν παφίτη εν εύκανε του την υπάρχει, ας πούμε, να λάβει την ομάδα. Ας έρθουν Ρώσεις, δεν το καταλάβα. Τι το κακό υπάρχει, ας πούμε, στο θέμα. Ξέρεις σε όλον τον κόσμο τούτο. Χωρίς ότι Αγγλία δεν είναι και Άγγλων πρόεδρο. Ναι. Ή οτιδήποτε. Δεν καταλάβω κάποιος τον το κόμπλεξ, ας πούμε, που υπάρχει με Μπαφά. Απλά εντάξει, καταλαβαίνω τους, διότι με το να δυνατή Μπαφό, σε κάποιοι μιλήσουν έξω, ξαπάμε τα τούτα. Αλλάς κάποιοι τα σχέδια. Ναι, δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Όπως και να έχει, ευχαριστούμε Μπαμπό που... Εγώ ευχαριστώ. Και σε εύχομαι τα καλύτερα.
Και ελπίζουμε έτσι εγώ να πω μια προσωπική μου έτσι τούτη να ήταν ωραίο να σε βλέπα πάλι μες στην Πάφο να εργάζεσαι από έναν πόστο γιατί εσύ πρόσφερες στην Πάφο και επήρες πολλά λίγα πίσω. Τέλος πάντων, Δημήτρη μου, ευχαριστώ εσύ. Θες να πεις να καταλήξεις με κάτι, ας πούμε. Όχι, εντάξει, είμαστε καλοί. Εντάξει, το τρίτο podcast ολοκληρώθηκε. Ελπίζω να σας κρατήσαμε έτσι μια ωραία συντροφιά καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας μετά το παιχνίδι με την ΑΕΛ και να ελπίζουμε, όπως ήταν σήμερα ο Πάμπος, κάποια φορά, κάποια άλλη στιγμή να έρθει ένας άλλος παλαιμάνος προσφεστής, γιατί εμείς, όπως εκτιμούμε το παρόν, εκτιμούμε και το παρελθόν της ομάδας μας, γιατί όπως είπαμε πιο παλιά κομπή, είναι ότι δεν είμαστε σήμερα και αυριανοί, είμαστε παλιά με την Πάφον και πάντα είχαμε την έννοια του της ομάδας γιατί πρώτα απ' όλα αγαπούμε την επαρχία μας και μετά την ομάδα μας. Ευχαριστούμε. Καλή νύχτα.